σαν κοινωνικό ιερόλογο, στέλνουμε να κάνουμε και μία καταγγελία. Το πρωί στις 9 η ώρα αφού είχαμε χθες τα ξημερώματα καθαρίσει όλο τον χώρο, ήρθαμε για να προετοιμάσουμε τον χώρο για τη συνέντευξη τύπου. Βρήκαμε σκισμένα και πεταμένα τα πανό μας στα σκουπίδια. Βρήκαμε ένα συνεργείο καθαρισμού το οποίο είχε πάρει πράγματα χρήσιμα που αφήσαμε, μία ψησταριά, ένα βαρέλι και άλλα που εξυπηρετούσαν, αντικείμενα που εξυπηρετούσαν τη χθεσινή δράση στην κατάληψη, να τα κουβαλάει και να πηγαίνει να τα πετάξει στα σκουπίδια. Βρήκαμε κατεστραμμένα διάφορα αντικείμενα και διάφορα πράγματα, μπύρες και κρασιά κτλ. Που είχαν περισσέψει από χθες να έχουν εξαφανιστεί. Ταυτοχρόνως, έναν κύριο, ο οποίος μας δήλωσε ότι λέγεται πνευματικός και είναι διευθυντής του χώρου, να μας απειλεί και να έχει βάλει εργαζόμενους να εκφοβίζουν τους ανθρώπους που ήταν υπερηφόρησης της κατάληψης. Εμείς θέλουμε να καταγγείλουμε αυτό το γεγονός, την απαράδεκτη συμπεριφορά, αλλά και την καταστροφή των πραγμάτων που συλλογικά οι άνθρωποι που παρέστησαν χθες τα έφεραν εδώ για να στηρίξουν την κινητοποίηση του κοινωνικού γιατρίου. Θα θέλαμε στοιχειοδός να ζητήσουμε μία συγγνώμη και να αποζημιώσουν με κάποιον τρόπο οι άνθρωποι που ευθύνονται για αυτές τις φθορές, να αποζημιώσουν με κάποιον τρόπο το κοινωνικό γιατρίο. Μας έχουν προσπαθούσε να μας πείσει ότι τα πράγματα εξαφανίστηκαν, που μας έλειπαν, εξαφανίστηκαν μόνα τους. Και μετά από πολύ μεγάλη πίεση, από φωνές από τις τρεις γυναίκες που ήμασταν σαν βάρδια, μας αποκάλυψε κάποιος υπάλληλος ότι όντως οι μπύρες είχαν παρθεί από αυτούς και ήταν κλεισμένες μέσα σε ένα δωμάτιο. Μετά από πίεση μας δώσανε πολύ μικρό μέρος από αυτόν που υπήρχε και δήλωσαν άγνοια το τι έγιναν οι άλλες. Πρέπει κάτι να γίνει για αυτό το πράγμα. Εκείνοι μας κατηγορούσαν ότι είχαμε κάνει φθορές μέσα. Όταν λοιπόν τους είπαμε ποιες είναι οι φθορές που υπάρχουν, είπανε λείπει ένα κοπίδι. Το οποίο κοπίδι, του είπαμε ορίστε και το κοπίδι. Εδώ λείπει κάτι άλλο, όχι. Αν όμως δεν είχαμε αυτή την στάση του να του ζητάμε να μας καταγράψει τι λείπει ή τι έχει καταστραφεί, μπορούσε να βγει έξω σαν κατηγορία ότι έχουμε κάνει φθορές. Εμείς είχαμε καθαρίσει και είχαμε σκουπίσει όλο το χώρο εδώ. Ενώ ήταν εμφανές και το παραδεχτήκαμε και αυτό ότι εμείς δεν ακουμπήσαμε τίποτα από αυτό που υπήρχε, δεν πετάξαμε τίποτα από τα υλικά που υπήρχαν, αυτοί καταστρέψαν τα πράγματα που είχαν μέσα. Τα πράγματα που επιμένω ήταν μια συλλογική προσφορά σε αυτόν τον αγώνα όλων των ανθρώπων που τον στήριξαν. Έτσι, δεν είναι περιουσία του κοινωνικού γιατρίου, είναι μια συλλογική προσφορά όλων των ανθρώπων που στήριξαν την κινητοποίηση αυτή για την επαναλειτουργία του νοσοκομείου. Και μετά τη τσακίσανε και εδώ, βλέπεις, την έσπασαν τελείως. Δεν γίνεται ξανά αυτή. Και τώρα πρέπει να την πληρώσουμε, σε αυτούς που μας συντανίσανε.